Κάνε καλά Γιώργο, Δημήτρη, Μαρία, Πινελόπη, Ελπινίκη, Τσαμπίκα, Βασίλη. Υπάρχει ζωή πριν από το θάνατο. Αυτό δεν είναι απλώς ένα γκράφιτι από χέρι νέου ανθρώπου σε δρόμο της Αθήνας. Είναι η κραυγή αγωνίας των παιδιών και των νέων αντίπη στο αισθιατικό πανόραμα του κόσμου μας. Ποια ζωή ζούμε πριν από το θάνατό μας, με ποια ποιότητα και με ποιο όραμα. Μέσα στη γοητεία της ζωής υπάρχουν ασχήμιες που πληγώνουν την ανθρωπιά.